Στο ΣΥΡΙΖΑ δηλώνουν ότι θα αφοπλίσουν τους αστυνομικούς, ότι θα καταργήσουν τις μονάδες αποκατάστασης τάξης, ότι θα νομιμοποιήσουν τους λαθρομετανάστες. Αλήθεια, όταν οι πολίτες έχουν τόση ανάγκη για ασφάλεια, εκείνοι γιατί μιλούν με τόση ανευθυνότητα? Η προστασία και η ασφάλεια των πολιτών είναι η απόλυτη προτεραιότητα κάθε πολιτισμένης χώρας. Προχωράμε υπεύθυνα, αποφασιστικά. Νέα Δημοκρατία. Γυρνά στον κόσμο πουθένα, δεν βλέπω ξένο που μένω. Γυρνάω πίσω και από ποιον συναντήσω μαθαίνω. Δίνω, παίρνω, ανασένω, από τα χρώματα πληθαίνω, από τα αρώματα μαγεύομαι και ταξιδεύω. Γυρεύω για όλους μας το ίδιο μορφό, στεγαστρό, φτιάχνω φωτιά για ποιον θέλει κόσμο ατεριαστό. Για τα μάτια ενός παιδιού που ψάχνει γη, κρέμιζω ουρανού.